Οι μικρούλοι κυπελάρες. Εμένα μου τα έχει πέτω από μπάρτα. Ας ζημούμε την οικειωτή. Απαραγιά μου. Άμα μου καίτσα με παγωτή να ζούω κι άλλο φίλο. Εμένα μου. Δεν πιστεύω κάτι φίλο με την υπόρρουα. Ρε μαγιμάτε πάνω του τούτο. Ρε ξύπνα. Ρε. Πού είναι να με φιλείς και εμένα, παιδιά πιάστε το. Παιδιά πιάστε το να με φιλείς και εμένα. Ρε ξύπνα ρε. Μην κοιμάσαι πάνω σου. Δεν πιστεύω ότι φίλησε τον κοινό κορά παιδιά. Γιατί εγώ νομίζω ότι πιστεύω το. Δεν το πιστεύω, να πιστεύω. Εσείς είναι να πούς αλλά πατάτε, φίλησε σας καμιά κορούα. Α. Μια ναι. Κιμίνα. Κιμίνα. Εμένα καμιά. Αλλά να σίγουρα να βρω κάποια να με φιλήσει. Αν ναι, και ποια είναι να βρεις. Μπορεί. Η Λουλού. Είχαμε να κάνουμε τη Λουλού να με φιλήσει. Δεν με χωρείτε έτσι. Γίνεται το πράγμα για να σου δω 10.000 παγωτά. Κλείσαμε. Ναι ρε φίλε να φάμε παγωτούι. Με φύγωσε να κερδίσω. Μα να μου κάνεις τόση ώρα. Ευκάξω ρε παγί, ευκάξω μιλήσουμε. Δεν το μπορώ, σε φράζω για λουλούθκια. Δεν είναι καλά που σου άλλο. Ευκαμόξω να μιλήσω με ρημόρτα κόμιλε. Ευκαμόξω ρε, ευκαμόξω. Όχι, ευκαινώ. Bye bye. Τώρα είναι να σου κάνω. Πισέγγαν τη λαρατσακή και ο Σιρής όλος. Ρατσόν καλά το μωρί της. Λουλού, όταν μπει μες στον κάθον και τρώει ξάτος κάτω χείρου. Πάλι τρώεις κάτω χείρου. Ναι, και δεν ήθελε να με φιλήσει. Τα ακόμα μιλώσα. Αλλά πως είπε ότι είμαι όμορφη. Στο κατάλαβα. Και αστυνομική έβαλε μου το γράμμα μέσα στο ταχυδρομείο. Ναι, καλό. Ρε! Ρε! Μόνο που είχαμε εκεί μέσα. Σε είχα στερημένος. Φκαπόξω. Φύγε που θα με, να μην με πάρει ο δαίμονας. Εντάξει, έφυγα. Νομίζω ότι όποιος με φίλησε. Ποιος με φίλησε εδώ. Το ξέρω. Να το παστανιάσουμε. Όχι, δεν το μπορώ να μιλήσω. Με το μακατιάρι σε παστανιάσουμε ρε. Κάτω πάω κάτω ρε. Όχι, δεν το μπορώ να μιλήσω. Τι είναι το προμήθωρα, τι είναι το προμήθωρα. Θέλουμε. Λουλούφια που θα μείνω, τα με και φιλακορού συνέχεια. Ώστε έτσι, αν τώρα δεν μου να το κάνω. Αν τολμήσει να μπει μέσα κατήσει του. Μα πώς να καρτώ να αποκοιμηθώ πάρω. Αχα, πάει να μπει μέσα. Παραγιά μου. Παπάι σου είσαι. Είναι ποιος άλλος να ήταν, αφού η πόρτα ήταν κλειστή και είπα να πεταχτώ από παράθυρο. Τώρα όμως είναι ανοιχτή η πόρτα. Έμαθα πως είσαι μάγκα. Μάθες το τάμπι, ανοίξω και φιλακορούες. Επιλύσαι και εσένα. Ήταν ο τάμπι. Δεν ήξερα. Ναι, μια κέντρα. Γεια Λουλού. Τι, ναι, προσπάθησε να κάναμε φίλους. Δεν σε φίλησαν. Έμαθα πως είσαι μάγκας. Αχώρετο, δεν είναι αστείος. Είναι ο μπρος του και γράφει με. Εφίλησαν τις όλες εκτός που μένα. Καλά σου καμήρα. Γεια σου τάμπι. Μην είναι που με έχεις να καμίτσαμε. Μόνο που καμίτσαμε εσύ, ωραία σου. Σου καθυστερημένη. Το προμήσετε. Δεν να πω και να με φιλήσεις η Λουλού. Όχι, αλλά τώρα είναι άτυχε να με φιλήσει, τώρα να δεις. Άμπρα κατάμπρα. Έρχεται, είδατε που σας είπα. Φιάμε. Και το πιστεύω το που να γίνει τώρα.
Ο Χριστός και η Παναγία. Ναι, δεν το πιστεύω. Φίλησε τον Τάμπι. Δεν το πιστεύω. Wow. Να είστε έτσι, θα σου εξηγήσω. Τάμπι, τα παγωτά που εσύδησες. Εμένα μου. Το ταξίδι της ζωής, όπου με πάει πάω. Και έμεινε για μένα. Ωραία, αυτό το παγωτό μου. Αυτό το δικό μου, αυτό φίλες με και εμένα. Άρα είναι δικό μου παγωτό. Ui, έχει παγωτό.